Ταυτόχρονη σύνδεση με τον κύριο Ανδρέα Λικουρέζο, βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Γιάννη Μιλιό, υπεύθυνο οικονομικής πολιτικής του Συνασπισμού, και τον κύριο Ανδρέα Λοβέρδο, βουλευτή του ΠΑΣΟΚ. Καλησπέρα σε όλους σας. Κύριε Μιλιέ, ξεκινώ με εσάς. Διάβασα την πρότασή σας. Δεν την άκουσα, τη διάβασα προσεκτικά. Στην απέως επόμενη παράγραφο λέτε, έχετε και τον αντίλογο εσείς ο ίδιος. Όμως θα ήθελα πριν να ξεκινήσουμε με αυτό που ακούσαμε στο ρεπορτάζ, δηλαδή τη δήλωση του κυρίου Γλέζου, και να μας πείτε τι σημαίνει αυτό το δεν μας ενδιαφέρει αν θα είμαστε ή όχι στο ευρώ. Πώς δηλαδή θα πρέπει να το καταλάβει, να το προσλάβει αυτό το μήνυμα ο Έλληνας πολίτης? Θα πρέπει να το προσλάβει ως εξής. Ότι η σειρά των πραγμάτων είναι ότι πρώτα απ' όλα πρέπει να σταματήσει η λιτότητα, πρέπει να σταματήσει η περικοπή του κοινωνικού κράτους, πρέπει να σταματήσει η χειροτέρευση της ζωής της μεγάλης πλειοψηφίας του κόσμου. Αυτό είναι το βασικό, από εκεί ξεκινάμε. Δεν μιλάμε για το μνημόνιο, μιλάμε για το νόμισμα τώρα. Εγώ σας ρωτώ συγκεκριμένα, τι σημαίνει δεν έχει καμιά σημασία αν θα είναι ευρώ? Έχει σε αντιπαραβολή με το άλλο, διότι συγχρόνως λέει αυτό που μας ενδιαφέρει, αυτό είναι η ουσία της δήλωσης του Μανώλη Γλέζου, ότι ο εκβιασμός, ότι αν δεν ψηφίσετε κόμματα που θα συνεχίσουν το μνημόνιο, είναι εκβιασμός. Το βασικό είναι να σταματήσει η χειροτέρευση της ζωής της πλειοψηφίας του κόσμου. Αυτό είναι το νόημα της δήλωσης. Είναι αδιαπραγμάτευτο θέμα δηλαδή για εσάς η παραμονή στο ευρώ? Θεωρείτε εμείς δηλαδή είμαστε ευρωπαϊκό κόμμα. Ότι πάση θυσία πρέπει να παραμείνουμε στο ευρώ? Προσέξτε, είμαστε ευρωπαϊκό κόμμα. Έχουμε συνδιαμορφώσει το πρόγραμμα του κόμματος της Ευρωπαϊκής Αριστεράς. Ο κύριος Τσίπρας και εγώ και άλλοι από τη Δευτέρα θα είμαστε με τους Γερμανούς και τους Γάλλους της Ευρωπαϊκής Αριστεράς. Όλα αυτά τα κόμματα δεν είναι κατά του ευρώ. Το ίδιο συμβαίνει και εμείς και με εμάς. Αυτό που θέλουμε είναι μια άλλη Ευρώπη. Μια Ευρώπη κοινωνική, μια Ευρώπη της δημοκρατίας. Άρα για εσάς η παραμονή στην Ευρωζώνη, στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στην Ευρωζώνη είναι κόκκινη γραμμή. Δεν είναι κάτι το οποίο... Όχι. Δεν είναι δηλαδή κάτι το οποίο το αμφισβητούμε. Επίσης, είναι το μέγιστο ζητούμενο, δηλαδή θα μπορούσε κάτω από προϋποθέσεις να πει κανένας ότι αν οι θυσίες είναι δυσανάλογες, εάν είναι πολύ βαριές, ότι σε τελευταία ανάλυση τι νόημα έχει να μείνει κανένας στην Ευρωζώνη? Όχι, είναι ψευδές δίλημμα. Όχι, δεν είναι το εγώ δίλημμα, ερώτηση κάνω. Γιατί τα βλέπω και τον κύριο Παπαδημούλη που το λέει αυτό, γι' αυτό σας το ρωτώ. Κατά την εκτίμησή μας υπάρχει ένα ψευδές δίλημμα. Οι δυνάμεις παλιάς Ευρώπης λένε ότι προσέξτε, αν δεν συνεχιστούν οι ίδιες πολιτικές θα αποβληθεί η Ελλάδα. Εμείς λέμε ότι η αποβολή οποιασδήποτε χώρας είναι αδύνατη. Η αποβολή οποιασδήποτε χώρας σημαίνει την κατάρρευση ολόκληρης της Ευρωζώνης. Κάτι τέτοιο δεν είναι στην ατζέντα, κάτι τέτοιο δεν θα γίνει. Αυτή είναι η σωστή διατύπωση, κύριε Μιλιέ, γιατί έχω ακούσει πολλές φορές τον κύριο Τσίπρα να λέει εμείς αδιαπραγμάτευτα θέλουμε να είμαστε εντός της ζώνης του ευρώ. Θα πάμε για διαπραγματεύσεις με τη Μέρκελ. Αν η Μέρκελ τώρα θέλει να τεινάξει στον αέρα όλο το ευρωπαϊκό οικοδόμημα και επειδή δεν θα δεχθεί τις δικές μας προτάσεις θα αναγκαστούμε εμείς να βγούμε από το ευρώ, τότε θα παρασύρει η κυρία Μέρκελ όλο το ευρωπαϊκό οικοδόμημα. Όχι, το νόημα της δήλωσης είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Ότι αν συνεχιστούν αυτές οι πολιτικές, αυξάνει ο κίνδυνος για το δημόσιο χρέος όλων των χωρών της Ευρώπης. Μπορώ τουλάχιστον να διαβάσω σωστά μια δήλωση. Ο κύριος Τσίπρας σε όλες τις συνεντεύξεις του έχει πει: είμαστε εντός της ζώνης του ευρώ, αυτή είναι η θέση μας και θα πάμε να διαπραγματευτούμε το μνημόνιο. Θα το καταγγείλουμε. Όχι μονομερός, θα το διαπραγματευτούμε ενδεχομένως και τέτοια. Αν είναι τόσο άφρονες οι Ευρωπαίοι και πούν ότι δεν διαπραγματεύονται και μας αναγκάσουν να βγούμε από το ευρώ. Όχι, προσέξτε, το δίλημμα είναι άλλο. Είτε η Ελλάδα θα είναι μέσα στο ευρώ, στη ζώνη του ευρώ, στη θέση ενός παρεία, στη θέση ενός συνεχώς δακτυλοδεικτούμενου και δανειοδοτούμενου, ή θα υπάρξουν σημαντικές αλλαγές στην Ευρώπη, για τις οποίες εμείς αγωνιζόμαστε σε συνεργασία με άλλες δυνάμεις στην Ευρώπη. Τα γερμανικά συνδικάτα ζητήσαν 6% αύξηση από την κυρία Μέρκελ. Ωραία είναι όλα αυτά. Λέω, η θέση του κομματός σας, έτσι όπως τη διατύπωσε ο κύριος Τσίπρας, είναι όπως τη λέω εγώ. Εμείς είμαστε μέσα στο ευρώ, η θέση σας, η δική σας, όταν λέω εμείς εννοώ εσάς, αλλά θα πάμε να διαπραγματευτούμε το μνημόνιο με την κυρία Μέρκελ. Και αν πει όχι Μέρκελ και μας αναγκάσει να φύγουμε, αν είναι τόσο άφρον και τα τεινάξει ώρα στον αέρα, θα φταίνε αυτοί και δεν θα φταίνε εμείς. Επιτρέψτε μου να δώσω την ερμηνεία που γνωρίζω όντας μέλος της ηγεσίας του Συνασπισμού. Το νόημα της δήλωσης είναι ότι η συνέχιση αυτών των πολιτικών και η όξυνση αυτών των αντιφάσεων το μόνο που μπορεί να κάνει είναι να θέσει σε κίνδυνο την ύπαρξη ευρωζώνης ολόκληρης καθ' αυτής. Όχι την αποβολή της Ελλάδας. Γιατί εγώ δεν καταλαβαίνω, Τσίτσι. Φαίνεται δεν το έχω πιάσει ακριβώς τη διαφορά. Από ό,τι έχω καταλάβει, σε αυτόν τον τόπο τουλάχιστον έως τώρα, η συντηρητική πλειοψηφία έχει αποσαφηνίσει ότι είμαστε στο ευρώ ένα το κρατούμενο. Βεβαίως. Τελεία.
Παράγραφος. Συμφωνούμε. Έχουμε διάφορες πολιτικές που δεν μας αρέσουν, λιτότητα, κατάρριξη εργασιακών σχέσεων, μνημόνια, όλα αυτά. Και κοιτάμε να τα φτιάξουμε όλα αυτά, με δεδομένο όμως ότι είμαστε στο ευρώ. Βεβαίως. Δεν υπάρχει απόκληση αυτό. Δεν υπάρχει απόκληση. Με δεδομένο ότι είμαστε στο ευρώ. Μάλιστα. Χαίρομαι που το ακούω. Να πάμε και στον κύριο Λικουρέτζο. Κύριε Λικουρέτζο, σήμερα ο κύριος Σαμαράς έθεσε στην πραγματικότητα το δίλημμα των εκλογών όπως το αντιλαμβάνεται η Νέα Δημοκρατία, με μια πολύ σαφή διαχωριστική γραμμή. Από τη μια μεριά οι δυνάμεις οι οποίες εγγυώνται την παραμονή της χώρας στην Ευρώπη, και από την άλλη άλλοι, και εκείνοι δηλαδή οι οποίοι δεν εγγυώνται την παραμονή της χώρας στην Ευρώπη. Θα ήθελα να μου πείτε ποιοι θεωρείτε ότι είναι αυτοί καταρχήν, και δεύτερον σε ποιο βαθμό σας εκφράζει το δίλημμα το οποίο είναι εισαγωγής, μας έρχεται από την Ευρώπη, ότι δηλαδή αυτές οι εκλογές θα είναι ένα δημοψήφισμα για το αν η χώρα θα παραμείνει όχι στον ευρώ. Κυρία Τρέμι, ορθώς έθεσε το δίλημμα αυτό ο Αντώνης Σαμαράς, γιατί περί αυτού πρόκειται. Διότι τις τελευταίες μέρες οι πολιτικές δυνάμεις χώρας και οι πολιτικοί ηγέτες έδωσαν δείγμα γραφής και ξεκαθάρισε ποιοι είναι οι υπεύθυνοι ηγέτες που επιμένουν και αγωνίζονται για να παραμείνει η χώρα στη ζώνη του ευρώ, να κρατάει κάθε Ελληνίδα και ο κάθε Έλληνας ένα ισχυρό νόμισμα στα χέρια του, και ποιοι είναι εκείνοι οι οποίοι φαντάζονται ότι η Ελλάδα μέσα από την περιπέτεια και την καταστροφή μπορεί να δικαιώσει τις επαναστατικές τους διαθέσεις. Είναι οι ίδιοι που έκαιγαν την Αθήνα τον Δεκέμβριο του 2008, είναι αυτοί οι οποίοι ετοιμάζονται να βάλουν την Ελλάδα στην πλήρη περιπέτεια. Και μου προξενεί εντύπωση. Θα αναφερθώ ονομαστικά. Μου προξενεί εντύπωση το γεγονός ότι οι διάφοροι ομιλητές, εκπρόσωποι του ΣΥΡΙΖΑ, ανάλογα με την περίπτωση και τη δική τους επιστημονική ιδεολογική κατάρτιση, παρουσιάζουν τα πράγματα από τη δική τους την πλευρά. Όμως το πρόβλημα είναι πολύ σημαντικό, είναι ένα πρόβλημα επικίνδυνο για το μέλλον της χώρας, διότι αν πάρει κανείς στα χέρια του το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ, δεν θα βρει μία θετική αναφορά στην Ευρωπαϊκή Ένωση, παρά μόνο δαιμονολογία, ύβρις, καταστροφολογία για την Ευρώπη, για την ευρωπαϊκή ιδέα, την ευρωπαϊκή οικονομία. Δεν το έχετε διαβάσει καλά, το έχουμε διαβάσει, σας παρακαλώ, με διακόπτετε. Παρακαλώ. Λοιπόν, διότι έχω το δικαίωμα να εκφράσω τις απόψεις μου και μπορώ να σας αναφέρω πολλές παραγράφους. Στη σελίδα 3, για παράδειγμα, όπου αναφέρεται η άνθηση του σοσιαλισμού, ο έλεγχος της ιδιοκτησίας, η κοινωνικοποίηση ιδιοκτησίας και διάφορα άλλα τα οποία έχουν ξεπεράσει ακόμα και εκεί που κάποτε επικράτησε ο κομμουνισμός. Λοιπόν, δεν θέλω να κινδυνολογήσω, δεν θέλω να πω τίποτα παραπάνω, αλλά να περιφρονήσω μια κρυμμένη ατζέντα. Κύριε Λικουρέτζο, υπονοείτε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει μια κρυφή ατζέντα? Δηλαδή, άλλα μας λένε δημοσίως και άλλα ενδεχομένως απεργάζονται. Κύριε Πρετεντέρη, λένε αυτά που ακούγονται ευχάριστα σήμερα στην ελληνική κοινωνία, γιατί ο καθένας έχει τον πόνο του, έχει την αγωνία του, έχει την ανασφάλειά του. Αυτό είναι η πιο αισχρή επίθεση για την εκμετάλλευση του πόνου και των πόθων ενός λαού σε μια δύσκολη ώρα, και δεν παίρνουν καμία λέξη, κανένα χαρακτηρισμό τη χώρα πίσω, με το μνημόνιο. Διότι αυτές οι εύκολες τοποθετήσεις είναι αυτές που μας προετοιμάζουν τον εφιάλτη του αύριο. Οι ηγέτες, δεν είναι λοιπόν, εύκολες, είναι συγκροτημένες και με στοιχεία. Οι ηγέτες που στέκονται υπεύθυνα λένε στον ελληνικό λαό την αλήθεια, απαντούν για τη δυσκολία να εξεύρουμε πόρους να χρηματοδοτήσουμε τη λειτουργία του κράτους, και από την άλλη πλευρά έχουμε εκείνους που υπόσχονται στους πάντες τα πάντα μέσα από το πρόγραμμά τους, να δώσουν ενίκεια, να δώσουν επιδόματα ανεργίας σε όλους και σε υψηλότατα ποσοστά που δεν μπορεί να πληρώσει κανείς. Αλλά επαναλαμβάνω, αυτά ακούγονται ευχάριστα. Ας βγει ο ΣΥΡΙΖΑ σήμερα να μας πει ότι έχει ένα δυσάρεστο μέτρο να προτείνει στον ελληνικό λαό μπροστά στην κρίση. Αν μόνο με ευχάριστα μέτρα αντιμετωπίζεται η κρίση, τότε αυτό είναι η έκθεση της απολύτως σχιζοφρένειας. Και σε αυτό εμείς της Νέας Δημοκρατίας δεν μετέχουμε. Κύριε Λοβέρδε. Κυρία Τρέμι, πρέπει αυτές τις μέρες να γίνει αυτό που είπε ο Βαγγέλης ο Βενιζέλος σήμερα, αφού έχουμε δεύτερο γύρο εκλογών. Όλοι ξέρουμε ποιος μας έφερε εδώ. Είναι δεύτερος γύρος ή ρεβάνς είναι? Είναι δεύτερο ημίχρονο? Όχι, είναι επόμενη εκλογική αναμέτρηση. Θα έλεγε κανείς, εγώ το λέω, ξεκινάμε από το 0 σήμερα. Κακός όμως. Γιατί ο λαός πριν από περίπου 15 μέρες εκφράστηκε. Από 10 μέρες εκφράστηκε. Έδωσε μια εντολή. Πολυκομματικό σύστημα, άρα συγκλήσεις. Δεν το άκουσαν αυτό 2-3 που έχουν τη μεγαλύτερη ευθύνη πολιτική, γιατί ο κόσμος τώρα τα ξέρει. Δεν έχει νόημα να χαλάσουμε σήμερα όλο μας τον χρόνο για να πούμε τι έγινε εκεί. Όλοι τα ξέρουν πια. Και αφού πάμε πια σε μια επόμενη εκλογική αναμέτρηση, χωρίς να έχουν κατορθώσει να βρουν έστω και μια οικουμενική πολιτική κυβέρνηση να μας πάει, και πάμε στην τελευταία λύση που λέει το Σύνταγμα, γιατί το άρθρο 37 ως τελευταία λύση ορίζει την υπηρεσιακή με τον Πρωθυπουργό δικαστή. Τώρα, αντί να συζητάμε ποιοι έχουν να καταθέσουν πάνω στο τραπέζι τα πιο ενδιαφέροντα πράγματα για το νέο γύρο των σχέσεών μας με την Ευρωπαϊκή Ένωση, κάθε μέρα ασχολούμαστε
με μια ρουκέτα που σκάει, ότι δεν μας νοιάζει, δραχμή ή ευρώ το ίδιο. Δεν είναι ένας άνθρωπος που το ανέφερε μόνο. Είναι πάνω από 2 που το έχουν πει αυτή τη στιγμή εκλεγμένοι βουλευτές. Ότι το ίδιο είναι η δραχμή και το ευρώ. Είναι η ποιότητα ζωής του κόσμου, ή το Μανώλης Γλέζος. Και να βλέπουμε, να παίρνουμε όπως χθες το βράδυ όλοι είπαν στις ειδήσεις, 19 δις από το πρόγραμμα που θέλουν να καταγγείλουν κάποιοι για την επανακεφαλοποίηση των τραπεζών, μέρος του οποίου θα πάει στην αγορά, και να φεύγουν παράλληλα από τις ελληνικές τράπεζες 800 εκατομμύρια, όπως είπε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, μέσα σε μία μέρα. Ό,τι χρήματα παίρνουμε από το πρόγραμμα μας φεύγουν από τις τράπεζες λόγω αυτών των ρουκετών που κάθε μέρα κάποιοι εξαπολύουν. Εγώ δεν λέω να μην πει ο καθένας την άποψή του. Λέω, σας ευχαριστώ πολύ, αλλά δεν σας διάκοψα. Και το ότι διακόπτεται συστηματικά κάτι δείχνει για τους συνομιλητές. Κάποιοι συνομιλητές ακούν τους άλλους, κάποιοι θέλουν κάτι να λένε. Αφήστε με να τελειώσω. Αυτό λοιπόν που εγώ σημειώνω, θα μπορούσα να βάλω και στο τραπέζι, αν ήθελε η κυρία Τρέμη, και την πρόταση του παρακαθήμενου συναδέλφου, του κυρίου Μιλιού, για την φορολόγηση του 1% επί των επιχειρήσεων. Μεγάλων επιχειρήσεων. Και αυτό είναι μια ρουκέτα. Δηλαδή είναι χιλιάδες, λέει. Αυτό είναι μια ρουκέτα. Με συγχωρείτε, θα σας πω γιατί. Και εδώ μακάρι να μπορούσαμε να κάνουμε ένα δεύτερο γύρο συζητήσεων γι' αυτό. Πάντως, για να κλείσω την πρώτη μου τοποθέτηση. Υπήρξαν πολλές αοριστολογίες τις τελευταίες μέρες για την αλλαγή του κλίματος στην Ευρωπαϊκή Ένωση που θέτει εκποδών το δεύτερο πρόγραμμα το οποίο εμείς είχαμε ψηφίσει στη Βουλή και είχε αρχίσει να εφαρμόζεται. Είχαμε πάρει, σημειώνω, κάποιες εκατοντάδες εκατομμύρια, κάποιες δεκάδες εκατομμύρια δις, έτσι. Και είχαμε γλιτώσει άλλα 106 δις που έχουν να κάνουν με το χρέος μας. Λοιπόν, ακούγαμε ότι οι εκλογές στη Γαλλία νοηματοδοτούν τη νέα Ευρώπη και σε συνδυασμό με την Ελλάδα, να μια διαδικασία πάνω στο τραπέζι. Καινούρια. Να πόσο άδικο είχαν όσοι έλεγαν άλλα στο παρελθόν. Αυτά είναι δίθεν αριστερά, αγαπητοί κύριοι και αγαπητή κυρία Τρέμη. Είναι δίθεν αριστερά. Γιατί χθες το βράδυ ο αρχηγός μιας μεγάλης χώρας, ο κύριος Ολάντ, ανέφερε το ίδιο πλαίσιο το οποίο και άλλοι ηγέτες αναφέρουν, ότι δηλαδή υπάρχουν περιθώρια να ξαναδούμε ορισμένα πράγματα, αλλά το πρόγραμμα στις βασικές του γραμμές πρέπει να εφαρμοστεί. Για να κλείσω, τι διαφορά έχει για όποιον μας ακούει, αν η Δημοκρατική Αριστερά μιλάει για απαγκίστρωση, δηλαδή για μια διαδικασία, αν το Πασόκ μιλάει για νέο σχέδιο ανασυγκρότησης, για διαπραγμάτευση, για νέο χρόνο κτλ. Κάτι που γίνεται από ό,τι φαίνεται και δεκτό, αλλά ακόμα δεν έχει γίνει δεκτό. Εάν ο ΣΥΡΙΖΑ μιλάει για επανεξέταση, αν η Νέα Δημοκρατία μιλάει για νέα διαπραγμάτευση, όλα αυτά είναι κοινοί όροι. Και το ζητούμενο, κυρία Τρέμη, είναι να δούμε τι ο καθένας με τρόπο συγκεκριμένο εννοεί. Αν αντί γι' αυτό θέλουμε να τινάξουμε την οικονομία στον αέρα μέχρι να φτάσουμε στις εκλογές, ας πάρει ο καθένας τις ευθύνες του. Δεν θέλουμε όμως εμείς να είμαστε μέσα σε αυτή την ευθύνη. Γιατί κινδυνεύει να τιναχθεί η οικονομία στον αέρα ως εκλογές. Κοιτάξτε να δείτε, υπάρχει, κυρία Τρέμη, μια διοικητική χαλάρωση εδώ και 20 μέρες. Όταν μια χώρα είναι σε εκλογές. Πάντα συμβαίνει σε εκλογές. Όταν έχουμε εκλογική αναμέτρηση στην Ελλάδα, είναι παραδοσιακό αυτό. Τώρα έχουμε κρίση. Θα έλεγε κανείς ότι αυτές οι 20 μέρες είχαν ένα τέλος. Την ημέρα των εκλογών. Τώρα πάμε σε άλλον ένα γύρο 30 ημερών προεκλογικής περίοδου, 29 και 1, και από εκεί και πέρα κάποιων ημερών μέχρι να βρούμε κυβέρνηση. Και αναρωτιέμαι. Καλά, δεν καταλαβαίνω ότι πρέπει να υπάρχει κυβέρνηση για να μαζεύουν τους φόρους οι εφοριακοί. Πώς είπατε? Δεν καταλαβαίνω ότι πρέπει να υπάρχει κυβέρνηση για να μαζεύουν τους φόρους οι εφοριακοί. Κύριε Πρετεντέρη, αν. Ή για να μαζεύουν τις φορές στο ΙΚΑ για τους εφοριακούς μόνο, ή για να μην ξοδεύουν τα νοσοκομεία. Θα δικαιολογούσα, κύριε Πρετεντέρη, να το έλεγε αυτό ένας υπουργός των οικονομικών από τη Δανία, από τη Σουηδία, ενδεχομένως και από την Αυστρία. Δεν ξέρω. Εγώ πάντως δεν είμαι Σκανδιναβός. Εγώ γνωρίζω ότι επί δεκαετίες τώρα σε κάθε εκλογική μάχη χαλαρώνει η διοίκηση. Κακώς. Και όταν είσαι υπουργός και κάνεις τη δουλειά σου, μπορείς ακόμα και στην προεκλογική περίοδο κάτι να συγκρατείς. Όταν όμως έχουμε τώρα 10 μέρες να δούμε ποιος θα είναι πρωθυπουργός για να καταλήξουμε σε δικαστή, όταν έχουμε άλλες 30 μέρες και δεν αποκλείει κανένας, αν πάλι ο ελληνικός λαός δώσει εντολή για συγκλήσεις, αυτές οι συγκλήσεις να μην επιτυγχάνονται. Το πρωί άκουγα ένα στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ να αναφέρεται σε επανατοποθέτηση της πρότασης για συνεργασία με την αριστερά, στο ΚΚΕ και στον κύριο Κουβέλη. Αν αρχίσει πάλι αυτό, νομίζω ότι θα πάμε Ιούλιο για να έχουμε νέα κυβέρνηση. Αυτό το χρόνο η Ελλάδα δεν τον έχει. Τι άλλο θα πούνε? Οι κυβέρνηση αριστεράς έχουν προτείνει, άρα αποκλείουν το Πασόκ, αποκλείουν τη Νέα Δημοκρατία. Μένει το ΚΚΕ που δεν θέλει και ο κύριος Κουβέλης. Πρέπει να πάρουν 151 έδρες τον κύριο Κουβέλη. Δεν ασχολούμαι με το ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι μια πολιτική συνιστόσα. Όχι, άλλο λέω, δεν υπάρχει. Δεν μπορεί να φέρουν άλλη πρόταση. Κύριε Λοβέρδε,
Δεν μπορεί να εφεύρουν άλλη πρόταση. Σε εκλογές που θα ό,τι και να προκύψει στις εκλογές, με το ΣΥΡΙΖΑ πρώτο κόμμα, δεύτερο, τρίτο, πέμπτο, δεν ξέρω τι, δύο προοπτικές υπάρχουν. Ή θα βγαίνει αριθμητικά μια κυβέρνηση της αριστεράς, που εδώ με τιμή συμμετοχή του ΚΚΕ δεν βγαίνει, ή θα προκύψει μια κυβέρνηση ευρύτερης συνεργασίας. Πες την οικουμενική, εθνικής ενότητας, σωτηρίας, όπως θέλετε πες την. Τρίτη λύση δεν φαίνεται να υπάρχει. Αυτή είναι μια καλή ερώτηση για τον κύριο Μιλιό. Μια λέξη μόνο. Ό,τι πει ο λαός θα προκύψει. Αρκεί να ξέρουμε ο καθένας πρώτων εκλογών, τα εκατομμύρια του εκλογικού σώματος, τι θα κάνει κάθε κόμμα μετά τις εκλογές. Εμείς λόγου χάρη ανοίξαμε φύλλο που λέμε. Δείξαμε τι θέλουμε. Θέλουμε οπωσδήποτε η χώρα να κυβερνηθεί, να μην είναι στον αέρα. Και κάναμε προτάσεις οι οποίες είχαν ελπίδες. Από εκεί και πέρα πρέπει κάθε κόμμα να τα κάνει καθαρά αυτά πρώτων εκλογών. Να πει ότι αν πάρει την εμπιστοσύνη του ελληνικού λαού κατά το ΑΒΓ ποσοστό, θα κάνει το Α ή Β ή Γ, για να ξέρουμε αν αυτή η ιστορία, αυτή η ταλαιπωρία θα τελειώνει, θα πάμε σε μια κυβέρνηση που θα πάρει τις ευθύνες της, θα μετρήσει τι λέει ο ελληνικός λαός και όχι να σχολιόμαστε τώρα επί τόσες μέρες με το τι του κατεβαίνει του καθενός και λέει. Γιατί όλα τα αυτά που ακούγονται. Κύριε Λοβέρδο, βάλτε μια τελεία. Πρέπει να απαντήσει ο κύριος Μιλιός, γιατί είπατε στην πραγματικότητα ότι κινδυνεύει η χώρα λόγω χαλάρωσης, επειδή έχουμε απανωτές εκλογές. Άρα ποιος φταίει για αυτό το πράγμα? Φταίει ο ΣΥΡΙΖΑ που με τη στάση του οδήγησε σε νέα εκλογική αναμέτρηση. Ένα το κρατούμενο που έχετε πει. Και το δεύτερο ότι. Έτσι λέει το ΠΑΣΟΚ. Και το δεύτερο που είπατε, κύριε Λοβέρδο, να απαντήσει ο κύριος Μιλιός, είναι ότι τι είδους κυβέρνηση θα προκύψει μετά τις εκλογές. Είπα και για το 1% στη φόρο στις επιχειρήσεις. Όχι όλα μαζί, τώρα είμαστε στα πολιτικά. Στον τζίρο των επιχειρήσεων. Μετά. Κύριε Μιλιέ. Λοιπόν, τι από τι θέλετε να αρχίσω? Εμείς δεν πρόκειται να αλλάξουμε. Εσείς αρχίστε από όπου θέλετε. Δεν πρόκειται να αλλάξουμε, όπως σωστά είπε ο κύριος Πρετεντέρης, την πολιτική μας. Κατεβήκαμε και καλέσαμε τον ελληνικό λαό να συγκροτήσει, να δώσει δύναμη στο ΣΥΡΙΖΑ για να μπορέσουμε να συγκροτήσουμε μαζί με τις άλλες δυνάμεις μια κυβέρνηση αριστεράς. Η διατύπωση του κυρίου Γλέζου, επειδή σας αρέσουν οι διατυπώσεις του, ήταν ψήφο στην αριστερά, σταυρό στο ΣΥΡΙΖΑ. Που σήμαινε και το ευρύτερο και η ενίσχυση του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν πρόκειται να το αλλάξουμε αυτό. Δεν το κάνουμε για τον εαυτό μας, δεν το κάνουμε για καρέκλες. Το κάνουμε γιατί θέλουμε να αλλάξει πορεία ο τόπος. Γιατί θέλουμε να φροντίσουμε για τα συμφέροντα της πλειοψηφίας. Γιατί ξέρουμε ότι η πλειοψηφία του λαού, οι μισθωτοί, οι μικροί επιχειρηματίες, οι άνεργοι, οι συνταξιούχοι έχουν υποφέρει αδίκως από αυτές τις πολιτικές. Κύριε Μιλιέ, μια ερώτηση μόνο. Εγώ δέχομαι ότι αυτή είναι η πολιτική σας, αυτό επιλέξατε. Εάν δεν πάρετε αυτοδυναμία για να την εφαρμόσετε, ή αν μαζί με τον κύριο Κουβέλη δεν βγαίνουν 151 έδρες, τι θα κάνετε? Θα πάμε πάλι σε εκλογές τρίτες? Δεν ξέρω. Τα κόμματα τα οποία νομίζαν ότι μπορούσαν να κάνουν οικουμενική είχαν 160 τόσες έδρες. Θα δούμε τι θα κάνουν αυτή τη φορά. Εμείς επιδιώκουμε να μπορούμε να κάνουμε κυβέρνηση. Θα κάνουμε το παν για να μπορούμε να κάνουμε κυβέρνηση. Με τις άλλες δυνάμεις της αριστεράς. Είναι και αυτό ένα ενδεχόμενο. Είναι ενδεχόμενο με δεδομένο ότι όλα αλλάζουν, ότι ο κόσμος πιέζει και τις ηγεσίες του. Λέω για τα άλλα κόμματα της αριστεράς. Μα δεν χρειάζεται να τις πιέσει ο κόσμος. Οι ηγεσίες συμφωνούσαν. Εσείς δεν συμφωνούσατε, αλλά δεν χρειάζεται να τις πιέσει ο κόσμος. Μα εμείς αν συμφωνούσαμε θα σήμαινε ότι αφήναμε κατά μέρος αυτή την πολιτική μας. Ότι γινόμαστε σε κομμάτι του κάδρου των πολιτικών του μνημονίου. Η ερώτηση μου είναι απλή. Όλα αυτά δεχθώ. Ας υποθέσουμε στο καλύτερο σενάριο, εκτός αν σας λέω πάρει αυτοδυναμία ο ΣΥΡΙΖΑ, πράγμα το οποίο είναι εκλογικός στόχος, ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει 151. Και με τον κύριο Κουβέλη, γιατί δεν βλέπω άλλον σύμμαχο να έχετε, δεν βγαίνουν οι 151. Αφήστε να το θα δούμε πάει η χώρα σε τρεις εκλογές. Μπορεί να βγαίνουν. Ναι, κύριε Μιλιέ, επειδή ο πολίτης επιλέγει και με βάση το αν υπάρχει ή όχι κυβέρνηση την επόμενη μέρα, νομίζω ότι θα πρέπει να ξεκαθαρίσετε τη θέση σας, δηλαδή ποιο είναι το εναλλακτικό σας σενάριο, αν τυχόν δεν προκύψει η κυβέρνηση συνεργασίας δική σας με τον κύριο Κουβέλη. Εσείς θα επιδιώξετε νέα εκλογική αναμέτρηση? Όχι, θα επιδιώξουμε τη συγκρότηση κυβέρνησης. Πιστεύουμε ότι ξεκίνησε ένα μεγάλο λαϊκό ρεύμα, το οποίο επέβαλε τις εκλογές, ενώ οι δυνάμεις που κυβερνούσαν δεν τις θέλανε. Στην ουσία οι εκλογές επιβλήθηκαν στις 12 Φεβρουαρίου. Αυτό το ρεύμα εκφράστηκε και στις εκλογές. Αυτό το ρεύμα δυναμώνει και θα εκφραστεί και στις νέες εκλογές. Εγώ σας λέω μια ερώτηση στην οποία τη στερεοτύπως τη θέτουμε. Δηλαδή και τον κύριο Σαμαρά προεκλογικά, όταν ήταν υψηλά τα ποσοστά της Νέας Δημοκρατίας και άφηνε να εννοηθεί ότι ενδεχομένως θα πάει και σε νέα εκλογική αναμέτρηση, συστηματικά τον ρωτούσαμε αυτό το πράγμα. Δηλαδή είναι μια εύλογη ερώτηση. Και εγώ σας λέω να μου πείτε ανοιχτά.
θα πάτε σε νέα εκλογική αναμέτρηση αν δεν μπορεί να σχηματιστεί αυτοδύναμη κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ ή η κυβέρνηση συνεργασίας με τη Δημοκρατική Αριστερά? Αυτό θα το κρίνει η βούληση του λαού. Το σίγουρο είναι ότι εμείς δεν θα απεμπολίσουμε το πρόγραμμά μας, δεν θα προδώσουμε αυτούς που μας ψήφισαν, δεν θα συνεργαστούμε με τα κόμματα του μνημονίου. Τα άλλα κόμματα θεωρούμε... Μου λέτε ότι άρα θα υπάρξει ένα αδιέξοδο, άρα αναγκαστικά δεν ξέρω αν θα υπάρξει αδιέξοδο, θα φανεί εκείνη τη στιγμή. Πάντως δεν βγαίνουν οι αριθμοί διαφορετικά. Υπάρχει το εξής. Τα κόμματα είχαμε την ευκαιρία να αποδείξουμε αν ειλικρινά πιστεύουν στη συνεργασία και αν ειλικρινά πιστεύουμε στη συμμετοχή της χώρας στους ευρωπαϊκούς θεσμούς και στη ζώνη του ευρώ. Τις μέρες αυτές, στη διαδικασία των ερευνητικών εντολών, εκείνοι που πήραν την ευθύνη να οδηγήσουν τη χώρα σε εκλογές ήταν αυτοί οι οποίοι υποκρίνονται σήμερα ότι πιστεύουν στην Ευρώπη, ότι θέλουν τη ζώνη του ευρώ, αλλά αρνήθηκαν να συνεργαστούν με βάση αυτό το κεφαλαιώδες ζήτημα. Είναι προφανές λοιπόν εδώ ότι οι επιδιώξεις είναι αλότριες, είναι εντελώς διαφορετικές από ό,τι περιμένει κανείς από τα κόμματα τα οποία πήραν την εντολή από τον ελληνικό λαό για να συνεργαστούν. Δεν μπορεί λοιπόν η συνεργασία να έχει πολλές αναγνώσεις. Έχει μία. Σε ποιο πλαίσιο πολιτικής ανταποκρίνεται στις σημερινές ανάγκες της χώρας. Αυτή είναι η αλήθεια. Όλα τα άλλα είναι, όπως είπα προηγουμένως, για την εκμετάλλευση των πόνων και του πόνου και των πόθων και των επιθυμιών του λαού, χάρη άλλων σκοπιμοτήτων που λυπούμε δεν ανταποκρίνονται στις ανάγκες της χώρας σήμερα. Η ελληνική νεολαία σήμερα περιμένει ελπίδα, περιμένει αισιοδοξία. Αυτό λοιπόν δεν μπορεί να υπάρξει ούτε με πεζοδρόμιο, ούτε με φωτιές, ούτε με καταστροφή, ούτε με άγρια φορολογία σε επιχειρήσεις που θα οδηγήσει μετά σε ανεργία, ούτε σε κοινωνικοποίηση της ιδιοκτησίας. Αυτά ακούγονται στη σημερινή φιλελεύθερη δημοκρατική Ελλάδα, χώρα μέλους Ευρωπαϊκής Ένωσης, ως εφιάλτης. Είναι ποτέ δυνατόν να πεις στον κόσμο ότι αύριο θα σου κοινωνικοποιήσω την ιδιοκτησία? Και όμως αυτά υποστηρίζονται ότι είναι η λύση στο πρόβλημα που αντιμετωπίζει η χώρα. Λοιπόν, δεν το μπορεί. Το πρόγραμμά μας μιλάει για αναδιανομή του εισοδήματος και κοινωνική δικαιοσύνη. Γι' αυτό μιλάει στην παρούσα φάση και αν θέλετε το περίφημο θέμα του 1% να πω δύο κουβέντες, επιτρέψτε μου να πω. Παρακαλώ όλους τους τηλεθεατές, τις Ελληνίδες και τους Έλληνες να διαβάσουν το πρόγραμμά σας. Βεβαίως, το άμεσο πρόγραμμα μέσω της φορολογίας θα κυριαρχήσει ο εφιάλτης στη χώρα. Κύριε Μιλιέ, θέλει να πει την πρότασή του για το 1%, κύριε Λοβέρδο, που στήσατε κι εσείς. Ακόμα δεν μπήκαμε στο συγκεκριμένο μέτρο, υπάρχει μια ανάγκη για μια φράση δική μου, αν μου επιτρέπετε. Εγώ βλέπω αυτές τις μέρες να συγκροτείται ένα μέτωπο δυνάμεων στον κεντροδεξιό χώρο, να συγκροτούν οι δυνάμεις της κεντροαριστεράς ένα άλλο μέτωπο ευθύνης και να υπάρχει και ένα πολιτικό μόρφωμα το οποίο ήταν στην αριστερά, ενισχύθηκε στις εκλογές και ξαφνικά μιλάει εκεί που όλοι ψάχνουμε να βρούμε τι θα γίνει με το δημόσιο, με τη μείωση των δαπανών του, να αποφύγουμε απολύσεις. Με την αύξηση των εισόδων και των ορθολογικών. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Αλλά ενώ μειώσαμε τις δαπάνες του δημοσίου, ξαφνικά βλέπουμε να επιδοκιμάζεται στις προηγούμενες εκλογές ένα πρόγραμμα 100.000 νέων προσλήψεων. Να επιδοκιμάζονται μέτρα τα οποία δεν υπάρχουν πουθενά, δεν μπορείς να τα κάνεις. Και αυτό το κόμμα να φεύγει από το χώρο της αριστεράς, να εκτοξεύεται σε ένα σημείο όπου κανείς δεν μπορεί να το καταλάβει, με την πρόταση ψήφου εμπιστοσύνης ή ανοχής από τον κύριο Καμένο, να είναι ένα απροσδιόριστος χώρος που δεν έχει ένταξη, για να περιμένουμε να δούμε τι θα κάνει μετά τις εκλογές. Αυτό είναι έξω από την ανάγκη να είμαστε σε πάρα πολλούς συγκεκριμένους ένα μήνα θα σας ανοιχτεί ο κόσμος ακόμα. Πολιτικούς όρους σήμερα, εδώ και τώρα, όλοι μας όμως. Καταστρέψατε την υγεία, καταστρέψατε τα νοσοκομεία, ένα μήνα θα σας ανοιχτεί ο κόσμος ακόμα. Αυτό έχω να σας πω. Ένα μήνα. Αυτή τη στιγμή έχουμε υπηρεσιακή κυβέρνηση. Έχουμε υπηρεσιακή κυβέρνηση, το Πασόκ όμως που το διέλυσε ο πρόεδρος σας. Θα δούμε, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Αυτά που λέτε τώρα είναι ένα για τον πρόεδρό μου που διέλυσε το Πασόκ, ένα για την υγεία. Εδώ έχουμε συγκεκριμένα πράγματα, πολύ συγκεκριμένα θέματα που το τραπέζι αυτό τα συζητάει. Ή μπορείτε να προσδιοριστείτε στον πολιτικό χώρο, να πείτε τι θέλετε, ή δεν μπορείτε και καλό είναι να γίνει η συζήτηση μεταξύ των κομμάτων που αναλαμβάνουν κομμάτι της ευθύνης. Παρ' όλα αυτά ζητούσατε να είμαστε μέσα στην κυβέρνηση. Παρότι είμαστε ανεύθυνοι, θέλατε να είμαστε. Όχι, δεν μπορούμε να γίνουμε όμοιοι με εσάς. Το πρόγραμμά σας είναι το μνημόνιο και μας θέλατε κομμάτι αυτού του προγράμματος. Δεν θα το κάνουμε ποτέ. Εμείς είμαστε εδώ για να ανατρέψουμε το μνημόνιο, όχι για να το υποστηρίξουμε. Οι διαφορές δεν σημαίνουν ότι επειδή πρέπει να συγκλίνουμε πρέπει και να ταυτιστούμε. Φτάσαμε να λέμε, πηγαίνετε μπροστά
με τον κύριο Κουβέλη, να πάτε να διαπραγματευτείτε, να σας δώσουμε ψήφο ανοχής ή εμπιστοσύνη. Εμείς θέλουμε την άλλη μέρα να καταργήσουμε τη μετενέργεια. Σας ρωτήσαμε, θέλετε εσείς? Δεν απαντήσατε. Η μετενέργεια, κυρία Τρέμη, να είναι και αυτή στο τραπέζι σήμερα. Να την κάνουμε κουβέντα τώρα. Μετά το 1% στο τζίρο των επιχειρήσεων, να δούμε ποιες είναι αυτές. Και εγώ θα ήθελα να μιλήσουμε και για τη μετενέργεια. Αλλά να ξέρουμε τι λένε επιτέλους. Κάτι πολύ συγκεκριμένο. Επειδή απευθύνεται η κατηγορία σε εμάς ότι κάνουμε κριτική αβάσιμη. Ωραία λοιπόν. Όταν διαβάζουμε σε ένα πρόγραμμα ότι θα επανακρατικοποιηθούν σημαντικοί τομείς της οικονομίας, επιχειρήσεις όπως ο ΟΤΕ, ΕΛΤΑ κτλ. Μπορεί να μας πει ο εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ από πού θα βρει τα χρήματα για να πάρει τις μετοχές που κατέχουν πλέον μέτοχοι σε αυτές τις επιχειρήσεις για να ξαναγίνουν κρατικές? Όταν δίνεται δημόσιο χρήμα πρέπει να υπάρχει δημόσια διοίκηση. Τα χρήματα που έχουν δοθεί στις τράπεζες θα έπρεπε να είχαν φέρει το τραπεζικό σύστημα. Με αυτά που λέτε, διώχνετε τις καταθέσεις από την Ελλάδα. Ίσα-ίσα εσύ τις διώχνετε με την κινδυνολογία για το ευρώ. 2 δισεκατομμύρια ευρώ εισέρευσαν στις ελληνικές τράπεζες Μάρτιο και Απρίλιο και εσείς θέλετε να τα διώξετε σε 2 μέρες με την κινδυνολογία για το ευρώ. Γι' αυτό ο Γιουνκέρ είπε ότι όλα αυτά είναι προπαγάνδα. Καμία χώρα δεν θα φύγει από το ευρώ. Έναν φιλελεύθερο πολιτικό και όχι σε μαρξιστή. Ένας φιλελεύθερος πολιτικός δεν μπορεί να θέλει τίποτα άλλο παρά την ανάπτυξη της ελεύθερης οικονομίας. Φιλελεύθερη ιδέα είναι ότι όποιος πληρώνει παίρνει τη διοίκηση. Όταν πληρώνει το κράτος στις τράπεζες πρέπει να πάρει τη διοίκηση. Αυτό το οποίο εμείς αρνούμεθα να μετατραπεί η χώρα μας είναι να μετατραπεί σε πρώην Σοβιετική Δημοκρατία. Κανείς δεν μίλησε γι' αυτό. Είναι στη φαντασία σας. Όποιος διαβάσει το πρόγραμμά σας γέμινε ο σταλινισμού. Και φοβούμε τι επιφυλάσσεται στην ελληνική κοινωνία. Κύριε Μίλια, πέστε, απαντήστε και αυτό και πέστε μας και για την πρότασή σας. Είναι εξωφρενικά τα πράγματα που ακούγονται εδώ. Η παράταξη η οποία εκφράζει την ανανεωτική και ριζοσπαστική αριστερά να κατηγορείται για σταλινισμό είναι εξωφρενικό. Για να αναφέρω ένα παράδειγμα. Ας έρθουμε λοιπόν στο περίφημο θέμα του 1%. Αυτό που επιδιώκουμε εμείς είναι ένα δίκαιο φορολογικό σύστημα, δίκαιους φόρους δηλαδή, που θα ελαφρύνουν τη φορολογική επιβάρυνση των μεσαίων και των φτωχών κοινωνικών τάξεων και στρωμάτων και θα κατανείμουν τα βάρη στους έχοντες και κατέχοντες. Μια ερώτηση σας παρακαλώ. Λοιπόν, όχι, μην με διακόπτετε, δεν σας επιτρέπω, δεν σας επιτρέπω όταν τελειώσω. Λοιπόν, έχουμε τα στοιχεία για το 2011. Οι φόροι τους οποίους συνέλεξε το ελληνικό κράτος ήταν 48,7 δισεκατομμύρια και από αυτό τα νομικά πρόσωπα. Ποιες είναι αυτές οι χιλιάδες επιχειρήσεις? Όλες οι επιχειρήσεις μαζί, αυτό δεν είναι από τις επιχειρήσεις, είναι όλοι οι φόροι. Τα φορολογικά έσοδα λοιπόν. Έχω τη συνέντευξή μου, τη συνέντευξή σας μπροστά. Ήταν 48,7 δις. 2,7 δις πλήρωσαν μόνο. Συνεισέφεραν μόνο τα νομικά πρόσωπα, όλες οι επιχειρήσεις. Ακούστε με, εγώ λέω, λέτε εδώ σε κάποιες χιλιάδες, πολλές δηλαδή χιλιάδες, από τις μεγαλύτερες επιχειρήσεις. Δηλαδή πιστεύετε ότι η ελληνική οικονομία αντέχει κι άλλους φόρους? Ναι, παράγει 220 δισεκατομμύρια ευρώ, όχι κι άλλους. Στέγνωσε επειδή στεγνώσατε το μισθωτό, το συνταξιούχο και τη μικρή επιχείρηση. Τώρα κλείνουν τα μαγαζιά από τη φορολογία. Τα μαγαζιά, η μικρή επιχείρηση. Εμείς λέμε ότι αύξηση του ΦΠΑ και επιμένετε. Οι 500 μεγαλύτερες επιχειρήσεις έχουν ακαθάριστη αξία παραγωγής, δηλαδή τζίρο, όσο είναι το μισό ΑΕΠ. Λέμε λοιπόν ότι θα πρέπει οι φορολογικοί τους συντελεστές, όπως έλεγε και ο Λαντ στην προεκλογική περίοδο κτλ. να αυξηθούν. Μου κάναν την ερώτηση. Οι 500 μεγαλύτερες, θα ανοίξουμε την έκθεση της ΑΕΚΑΠ να δούμε ποιες είναι. Έτσι, να δούμε ποιες είναι οι 500 μεγαλύτερες. Είναι γνωστές και καταγραμμένες. Λοιπόν. Όπως έλεγε και ο Λαν, όπως λένε στην Αμερική ακόμα και ο Μπάφετ, ο μεγάλο εκατομμυριούχος με το Buffett tax κτλ. Θα πρέπει να αλλάξει η κατανομή των βαρών, να πάει στους πολύ πλούσιους. Λέμε λοιπόν ότι θέλουμε μια αναδιανομή και ένα δίκαιο φορολογικό σύστημα. Μου κάνουν την ερώτηση, αυτό θα πάρει χρόνο. Αν υπάρξει άμεσο πρόβλημα, τι θα κάνετε? 75% φορολόγηση των μεγάλων εισοδημάτων. Πού θα τα βρείτε? Θα φύγουν σε μία νύχτα. Να καταλάβετε την έκταση ανευθυνότητας. Η Ελλάδα είναι χώρα υπηρεσιών, οι υπηρεσίες δεν φεύγουν. Το προϊόν που παράγουν
καταναλώνεται τη στιγμή που παράγεται. Δεν φεύγουν. Φεύγουν ένταση εργασίας, όχι για τους φόρους, για τα φτηνά μεροκάματα. Ασία δεν μπορούμε να γίνουμε. Αν θέλετε να μας κάνετε Ασία, δηλαδή τα μεροκάματα να είναι $1 την ημέρα ή $150 το μήνα, που λέτε ότι εσείς και οι όμοιοι σας στην Ευρώπη που λέτε ότι θέλουν να μειώσουν το εργασιακό κόστος και να κάνουν. Εμείς φέραμε την Κόσκο στο λιμάνι. Τα συντρίψατε τα ημερομίσια της Ελλάδας και βυθίζετε τον πληθυσμό σε δυστυχία. Αυτό θα το σταματήσουμε. Ο κόσμος θα το σταματήσει. Όχι μια στιγμή. Δεν χρειάζεται να τσακώνεστε. Να κάνω μια ερώτηση, να πω κάτι. Στον αριθμό που δώσατε και που είναι ακριβής για τα φορολογικά έσοδα, οι εταιρείες αυτές έχουν δώσει μόνο 2 δις φόρους. 2,7. Όχι γιατί δεν θέλουν να δώσουν φόρους, γιατί έχουν ζημιές. Θα πάτε λοιπόν σε ζημιογόνες επιχειρήσεις να τους πάρετε λεφτά από όχι, δεν έχουν ζημιές. Δεν έχουν ζημιές. Δεν έχουν ζημιές. Υπάρχει ένα περίπλοκο σύστημα φοροαποφυγής που περιλαμβάνει offshore και πολλά άλλα πράγματα. Αυτά απαιτούν διεθνή συνεργασία και χρόνο για να εντοπιστούν. Αυτό μακάρι να βρείτε τις offshore. Αλλά εγώ λέω άλλο πράγμα. Αυτή τη στιγμή ζούμε σε μια φοβερή ύφεση. Το βλέπετε, το λέτε και εσείς ο ίδιος. Οι επιχειρήσεις είναι σε εξαιρετικά δύσκολη κατάσταση. Εξού και απολύουν, εξού και έχουμε ανεργία. Να τελειώσω θέλω να πω. Και εσείς λέτε ότι σε αυτές τις επιχειρήσεις που βυθίζονται και που κοιτάμε να δώσουμε ένα χέρι μπας και ανέβουν στην επιφάνεια, θα τους βάλετε και 1% παραπάνω στο τζίρο. Να στηρίξουμε την κοινωνία και να κατανείμουμε δίκαια τα φορολογικά βάρη. Εμείς λέμε η φόρος ακίνητης περιουσίας να υπάρχει, αλλά για μεγάλες περιουσίες. Να αρχίζει από 300.000 ευρώ κατά άτομο. Να είναι μεγάλος αυτός ο φόρος μόνο σε περιουσίες από 1 εκατομμύριο ευρώ και απάνω. Να ελαφρυνθεί ο μικρός και ο μεσαίος. Συμφωνούμε ότι η χώρα πρέπει να βγει από την ύφεση. Βεβαίως, με τόνωση της ζήτησης πρώτα απ' όλα, με στήριξη της κοινωνίας. Πολύ ωραία, αυτό είναι το ένα σκέλος. Υπάρχει και πρέπει να στηριχθούν και επιχειρήσεις, υποθέτω, για να προσλάβουν, να μην έχουμε ανεργία, να δώσουν αυξήσεις στους μισθούς. Πώς θα στηριχθούν αν τους πάρετε φόρο στο τζίρο. Με μια χώρα η οποία και μέσα στην ύφεση παράγει πάνω από 200 δισεκατομμύρια ΑΕΠ ετησίως, τα έσοδα πρέπει πρώτον να μπορούν να αυξηθούν, τα δημόσια έσοδα, ώστε να έχουμε πρωτογενή πλεονάσματα, και δεύτερον αυτά τα έσοδα πρέπει να έχουν κοινωνική ανταποδοτικότητα. Επομένως, εμείς λέμε αναδιάρθρωση εσόδων και δαπανών. Τις επιπτώσεις από το. Γιατί αυτή τη στιγμή πάτε να πάρετε, όπως λέτε, από τις επιχειρήσεις πάνω από 1 δις. Λέτε. Εσείς το υπολογίσετε έτσι, αυτό επιπτώσεις στους μισθούς των εργαζομένων της επιχειρήσης και στις απολύσεις δεν θα έχει. Δεν θα έχει. Δηλαδή θα πληρώνουν παραπάνω επιχειρήσεις και δεν θα κόβουν από τους μισθωτούς. Το περιθώριο κέρδους των επιχειρήσεων μπορεί να συμπιεστεί εφόσον υπάρχουν κέρδη και θα τα βρούμε. Αυτή είναι η κατεύθυνσή μας. Αν χρειαστούν έκτακτα μέτρα, αυτά πρέπει να μην τα πληρώσουμε τα χαρά. Θα πάτε να φορολογήσετε με τη σκέψη, με συγχωρείτε να καταλάβω, θα πάτε καταρχήν να φορολογήσετε με τη σκέψη ότι υπάρχουν κάποια μυστικά κέρδη. Αν καταλαβαίνω καλά. Θα κάνουμε πόθεν έσχες και περιουσιολόγιο για να τα ανακαλύψετε και μακάρι αν υπάρχουν να τα περιουσίες με δηλωμένα εισοδήματα. Αν όμως δεν ισχύει αυτό το πράγμα, και αν πάτε να φορολογήσετε επιχειρήσεις οι οποίες είναι ζημιογόνες, τότε επηρεάζεται αυτό το οποίο είπε ο Γιάννης, δηλαδή και η μισθή και οι θέσεις εργασίας. Και πρέπει να σας πω και κάτι άλλο, ανεξαρτήτως από το αν είναι ζημιογόνες ή κερδοφόρες, η τάση θα είναι η φορολογία που θα τις επιβάλλεται να τη μεταφέρουν στον καταναλωτή. Εγώ το είπα άρα δηλαδή, το ξέρω. Και επειδή μιλούσαμε για ένα έκτακτο και στον καταναλωτή. Αλλά πάρτε τα απευθείας από εμάς, τι να σας πω. Ναι. Θα βάλουμε φόρο στις διαφημίσεις της τηλεόρασης. Γιατί υπήρχε φόρο υπέρ του δημοσίου στις διαφημίσεις των τηλεοράσεων. Γιατί να μην υπάρχει φόρο. 43% έχει. Πόσο θα το πάρει. Να το πάτε. Εντάξει, δεν λέω. Έχει 43%. Θέλετε να το πάτε 73%. Να το πάτε. Αλλά πρώτον η διαφήμιση που είναι πατριώτες και τα λοιπά, θα συζητήσουμε τις φοροαπαλλαγές. Τα κανάλια είναι. Ωραία. Θα συζητήσουμε τις φοροαπαλλαγές των εφοπλιστών. Είναι πολλά τα μέτρα που μπορεί να πάρει μια κυβέρνηση. Είναι η φορολογία σήμερα στη διαφήμιση. Κύριε Μιλιά, δεν ακούτε όμως. 43% είναι σήμερα. Θέλετε να το πάτε στο 73%, να μας το πείτε. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και να υποστηρίξετε ότι πρέπει να το κάνετε. Σε μια αγορά όπου η διαφήμιση πέφτει κατακόρυφα. Ναι. Εντάξει. Ναι. Βεβαίως. Ναι.
Λοιπόν, θα συζητήσουμε τις φοροαπαλλαγές της Εκκλησίας. Τις φοροαπαλλαγές της Εκκλησίας, των εφοπλιστών. Θα εξορθολογήσουμε τις δαπάνες. Είναι πάρα πολλά τα μέτρα που θα πάρουμε. Αλλά αν χρειαστεί να πάρουμε έκτακτα μέτρα, μπορεί να μην χρειαστεί να πάρουμε έκτακτα μέτρα, όπως είναι το 1%. Διότι, το είπα και αυτό, υπάρχει ο βραχυχρόνιος δανεισμός, που δεν είναι καλό πράγμα, επειδή απορροφάει ρευστότητα από τις τράπεζες, αλλά που είναι ένα έκτακτο μέτρο, τα τρίμηνα γραμμάτια του δημοσίου, τα οποία μπορούν να καλύψουν το πρωτογενές έλλειμμα όσο υπάρχει. Λέτε πράγματα που είναι πολύ μπερδευτικά. Δεν είναι μπερδευτικά. Λέτε ένα έκτακτο μέτρο που δεν είμαστε και σίγουρα θα το πάρουμε. Μετά λέτε θα φορολογήσουμε τη διαφήμιση στην τηλεόραση. Σας λέω λοιπόν ότι πρώτον είναι αρκετά υψηλή. Μπορεί εσείς να κρίνετε ότι πρέπει να γίνει και υψηλότερη. Σας λέω ότι η διαφήμιση έχει μειωθεί, έχει πέσει κατακόρυφα και έχει δηλαδή μειωθεί, αν θυμάμαι καλά, στο 70%. Η λύση για είναι 70% κάτω. Αφήστε με να ολοκληρώσω. Και επίσης τα κανάλια αυτή τη στιγμή είναι βαριά ζημιογόνα. Δεκάδες εκατομμύρια σε ετήσια βάση χάνουν και αυτό το γεγονός σημαίνει ότι χάνονται θέσεις εργασίας ενδεχομένως, μειώνονται οι μισθοί όπως ξέρετε. Τι θέλετε να τα κλείσετε, να μην δεν θέλουμε να κλείσουμε τις επιχειρήσεις. Θέλουμε να στηρίξουμε τις επιχειρήσεις σε μια βάση όμως η οποία να είναι κοινωνικά δίκαιη. Δεν μπορούμε, επειδή έχει πέσει ο διαφημιστικός τζίρος των καναλιών, να βάλουμε χαράτσι με τη ΔΕΗ. Αυτό το πράγμα πρέπει να σταματήσει. Πρέπει να αρχίσουμε από τις κοινωνικές ανάγκες. Όταν λείπουν έσοδα στο κράτος, όταν λείπουν έσοδα στο κράτος, θα πάμε στους αυτούς που διακινούνται τους δρόμους. Αυτό είναι η παρανόηση. Αυτό είναι που δεν καταλαβαίνετε. Όταν πάτε να βάλετε ένα δυσφόρο στο τζίρο των επιχειρήσεων, δεν το πληρώσουν οι επιχειρηματίες. Οι εργαζόμενοι σε επιχειρήσεις θα το πληρώσουν. Οι οποίοι θα βρεθούν άνεργοι ή με μειωμένους μισθούς. Η θεωρία που έχετε στο μυαλό σας ότι υπάρχουν 100 επιχειρηματίες. Κύριε Μιλιέ, δεν υπάρχει αυτό που λέτε. Δεν υπάρχει πουθενά στον κόσμο. Λοιπόν, αν το εφεύρετε στην Ελλάδα, ευχαρίστως. Οι επιχειρήσεις δεν πληρώνουν επιχειρηματίας. Δηλαδή, αν βάλετε στον μεγαλοεπιχειρηματία πρετεντέρι 1% στο τζίρο του, δεν το δώσει από την τσέπη του. Όταν έχω στοιχεία ότι ο μεγαλοεπιχειρηματίας πρετεντέρης εμφανίζει μηδενικά κέρδη μέσω της offshore που υπερτιμολογεί τις επιχειρήσεις αυτό είναι άλλο θέμα. Θα έρθω σε διάλογο μαζί του και αν δεν μπορώ να κάνω τίποτα θα του βάλω φόρο 1% στο αλλά τζίρο. το πάτε αλλού όμως τώρα. Να πιάσετε τις offshore. Δεν μπορώ να πιάσω τις offshore άμεσα. Τότε τι θα κάνετε. Λοιπόν, θα έχω όμως σημαντικές ενδείξεις ότι ο μεγαλοεπιχειρηματίας πρετεντέρης μας εμφανίζει μηδενικά κέρδη ενώ έχει πολύ μεγαλύτερα κέρδη, διότι έχω ενδείξεις ότι αυτό είναι άλλο θέμα, κύριε Μιλιά. Είναι άλλο θέμα. Πιάστε το. Αυτό είναι άλλο θέμα. Του μεγαλοεπιχειρηματία θα του βάλουμε φόρο 1%. Να του βάλετε. Του απατεώνα επιχειρηματία βάλετε λοιπόν. 1 εκατομμύριο. Ισχυρίζεστε ότι δεν υπάρχουν κέρδη στην ελληνική οικονομία. Εμείς έχουμε αντίθετη εικόνα. Μην παρουσιάζετε μια εικόνα ότι όλες οι επιχειρήσεις είναι ζημιογόνες. Θα βάλετε περαιτέρω φορολογία και στην αυτιλία. Βεβαίως, θα καλέσουμε τους εφοπλιστές. Εγώ θα σας ρωτήσω το εξής. Αυτό δεν εμπεριέχει ένα ρίσκο να σηκωθούν και να φύγουν τα καράβια και να πάνε σε άλλη σημαία? Όλες οι πολιτικές περιέχουν ρίσκο. Οι Έλληνες εφοπλιστές όμως έχουν συγκεκριμένους λόγους να κρατάνε το 1 τρίτο της χωρητικότητας της σημαίας τους σε ελληνική σημαία. Ας πω και μια άποψη. Έχουν συγκεκριμένους λόγους να κρατάνε 1 τρίτο και παραπάνω της χωρητικότητας του στόλου τους σε ελληνική σημαία. Έχουν συγκεκριμένους λόγους γιατί έχουν να κάνουν με τα διεθνή φόρα, με τον ΟΗΕ, με το Maritime, με το International Maritime Transport. Πάντως, αν πάνε σε ελληνική σημαία, δεν θα έχουν ούτε μισό Έλληνα ναυτικό. Επομένως, μπορούμε να διαπραγματευτούμε μαζί τους και να τους πούμε εδώ, σε αυτή τη μεγάλη κρίση, πρέπει να δείξετε το πόσο πατριώτες είσαστε, διότι εμείς δεν το αμφισβητούμε. Έχετε 58 φοροαπαλλαγές, δίνετε στο ελληνικό δημόσιο ελάχιστα 10 εκατομμύριο ευρώ το χρόνο, όταν ομάδες εργαζομένων, ακόμα και οι μετανάστες, δίνουν περισσότερα. Σας παρακαλούμε να μπούμε σε ένα διάλογο για μια μείωση αυτών των φοροαπαλλαγών, έτσι ώστε να αυξηθούν τα δημόσια έσοδα. Και αυτό είναι κοινωνικά δίκαιο. Αυτό θα κάνουμε. Κυρία Τρέμη, αν μου επιτρέπετε, να δώσω μια εμπειρία και να κλείσω αυτά που Πάντως, ξέρετε, δεν υπάρχει καμία δεν ξέρω, βεβαίως υπάρχουν και οι συνεννοήσεις και οι συζητήσεις καλής θέλησης και μακάρι να η φιλοσοφία μας είναι δίκαιο φορολογικό σύστημα. Από την άλλη πλευρά όμως, κύριε Μιλιέ, το ζήτημα είναι ότι δεν υπάρχει καμία δέσμευση για κανέναν. Όποιος θέλει παίρνει το καπελάκι του και σηκώνεται και φεύγει. Δηλαδή δεν δεσμεύεται από κάτι. Παίρνει το βαπόρ του και το πάει σε μια ξένη σημαία. Δεν υπάρχει δηλαδή καμία υποχρέωση και καμία δέσμευση. Πέραν της ηθικής ενδεχομένως. Οι Έλληνες εφοπλιστές δεν έχουν κανένα λόγο να μπουν
σε πόλεμο με μια ελληνική κυβέρνηση η οποία λέει ότι θα πρέπει επιτέλους να φτιάξουμε ένα δίκαιο φορολογικό σύστημα. Αν μπουν σε πόλεμο, θα δούμε τι ακριβώς θα γίνει. Γιατί όμως προεξοφλείτε ότι θα μπουν σε πόλεμο? Γιατί λέτε, εγώ σας λέω κοινή λογική. Εγώ βλέπω θέσεις εργασίας που μπορεί να χάνονται σε όλα. Μα η λογική σας οδηγεί ότι δεν πρέπει να φορολογούμε κανέναν επιχειρηματία, επειδή δίνει δουλειά σε άλλους. Το φτάνετε μέχρι εκεί. Το τι πάρτι στις Ηνωμένες Πολιτείες λέει ότι δεν μπορείς να φορολογείς αυτούς που δίνουν δουλειές σε άλλους. Η φορολογία πρέπει να είναι σε επιχειρήσεις τέτοια ώστε να τις καθιστά ανταγωνιστικές, άρα προσοδοφόρες, άρα να μπορούν να αναδιανέμουν αυτό που εσείς θέλετε να κάνετε και εγώ στο ανταγωνιστικές είναι για λόγους τεχνολογίας, υποδομών, δημοσίου και εργασιακού περιβάλλοντος. Καλού εργασιακού περιβάλλοντος. Αυτό θέλουμε να δημιουργήσουμε. Επειδή δεν θα ανοίξουμε τη Silicon Valley στην Ελλάδα, αυτές τις επιχειρήσεις έχουμε. Έχουμε σημαντικές επιχειρήσεις. Είμαστε πολύ ισχυρή χώρα στον κλάδο του φαρμάκου, της πετροχημίας. Ας τις βοηθήσουμε, μην τις βουλιάξουμε. Και σας ξαναλέω και πάλι. Τις βοηθήσουμε με τεχνολογία και εργασιακό περιβάλλον ειρήνης. Αν η επιχείρηση πέφτει έξω, μόνο η παλιά μαρξιστική αντίληψη και μάλιστα του 19ου αιώνα λέει ότι θα την πατήσει ο επιχειρηματίας. Δεν ισχύει. Ο εργαζόμενος την πατάει. Μιλάμε για κοινωνική δικαιοσύνη. Για αναδιανομή των βαρών με δίκαιο τρόπο. Μακάρι να το κάνετε. Ναι, κύριε Λοβέρδε, μία φράση γιατί πρέπει να κλείσουμε. Επειδή έχω ασχοληθεί πάρα πολύ καιρό με αυτά στο Υπουργείο Εργασίας και έχω δει τι σημαίνει επιχείρηση. 242.000 επιχειρήσεις υπάρχουν στην Ελλάδα. Φαντάζομαι ότι δεν εννοούν και τους αυτοαπασχολούμενους, αυτούς που απασχολούν από ένα και περισσότερους εργαζόμενους. Από αυτές οι 25.000 έχουν πάνω από 50 εργαζομένους. Εάν δείτε τι τζίρο κάνουν αυτοί και αν δείτε ποια είναι η σκέψη, εγώ δεν θέλω τώρα να λέω για τον συνομιλητή μου εδώ, γιατί δεν είναι και σωστό τώρα. Ένας καθηγητής πανεπιστημίου σοβαρός είναι. Δεν ασχολούμαστε με μια πρόταση την οποία η Ρίστο Εμπαρόδο έκανε. Ότι 500 έχουμε σκεφτεί πάρα πολλές φορές, κυρία Τρέμη, να δούμε, αντί να βάλουμε ένα μέτρο, μήπως θα μπορούσαμε να βρούμε ισοδύναμα. Πραγματικά στην πράξη τα πράγματα δεν περπατάνε όπως τα φανταζόμαστε όταν είμαστε απ' έξω. Και καταλαβαίνεις μέσα στη ζωή, όταν διοικείς αυτό το κράτος, ότι άλλο να σου φαίνεται κάτι αριστερό και άλλο να είναι. Λόγου χάρη, είναι πολύ αριστερό να βάζεις 10 δισεκατομμύρια πρόστιμο όπως έκανε ο κύριος Διώτης και το ΣΔΟΕ στη φοροδιαφυγή, να βεβαιώνεις τα 6,5 που μπαίνουν σε ρυθμίσεις και 3 δις να έχεις πάρει ήδη από το να λες πράγματα που κλείνουν και την τελευταία επιχείρηση που μένει ανοιχτή. Πρέπει να ξέρει ο καθένας Έλληνας και Ελληνίδα ότι αυτή τη στιγμή πέραν των ανέργων υπάρχουν, σας παρακαλώ, δεν σας διέκοψα. Σας μίλησα για τον κύριο Διώτη του ΣΔΟΕ για πρόστιμα που έχουν επιβληθεί τώρα και τον περασμένο χρόνο. Δεν μιλάω για πράγματα που θα γίνουν. Λέω όμως κύριε Πρετεντέρη, ότι όταν έχεις επιχειρήσεις με 500.000 ανθρώπους περίπου στην Ελλάδα που δεν έχουν πληρωθεί, χωρίς να έχουν απολυθεί, δουλεύουν και δεν πληρώνονται, να ρίξεις στο τζίρο τους αδιακρίτως 1% φόρο, δηλαδή χωρίς να έχεις ξεκαθαρίσει έσοδα και έξοδα, είναι ένα μέτρο οριζόντιο και απολύτως άδικο και επιτέλους. Στοχευμένο θα είναι, έχουμε ενδείξεις για τις offshore και την νόμιμη φοροαπαλλαγή. Εντάξει, διακόπτετε τους πάντες, όλοι οι εκπρόσωποι του κόμματός σας, τι νομίζετε ότι επιτυχάνετε? Εκείνο που θέλω να πω κλείνοντας είναι ότι δεν είναι δυνατόν να με πράγματα που φαινόντουσαν αριστερά στις εποχές της αφέλειας, της ευδαιμονίας και του λεφτά υπάρχουν, να δουλεύουμε σήμερα όταν από τα κόμματα τα οποία φιλοδοξούν να είμαστε πλειοψηφία στον ελληνικό λαό, ο κόσμος ζητάει κάτι συγκεκριμένο. Αριστερό είναι να μπορεί 40.000 αναπηρικές μαϊμούς συντάξεις να τις κόβεις. Αριστερό δεν είναι να λες ότι όποιος έχει 20.000 καταθέσει στην τράπεζα του παίρνουν τα 1.200. Αριστερό είναι να βάζεις όρια στα επιδόματα. Αριστερό δεν είναι να λες ότι αδιακρίτως στο τζίρο των επιχειρήσεων θα βάλω περαιτέρω επιβαρύνσεων. Πρόκειται για δύο, επαναλαμβάνω και κλείνω, δύο μέτωπα έχουμε στην Ελλάδα σήμερα. Της κεντροαριστεράς, της κεντροδεξιάς. Μορφώματα που μπαινοβγαίνουν με τη δημαγωγία ως εργαλείο θα κριθούν από τον ελληνικό λαό. Νομίζω σε αυτές τις εκλογές που έχουμε μπροστά. Εσείς με κριτήριο ποιος έχει και δεν έχει κάτι να πει και δεν λέει ψέματα. Δεύτερον, ποιος μετά τις εκλογές έχει τα ίδια λόγια και δεν αλλάζει. Και τρίτον, ποιος ζητάει εκλογές όχι για να κυδαιμονεύσει αν είναι αριστερός στον χώρο της αριστεράς, αν είναι δεξιός στον χώρο της δεξιάς, αν δεν είναι τίποτα στον χώρο του τίποτα, αλλά το ποιος ζητάει εμπιστοσύνη από τον ελληνικό λαό για να κυβερνήσει. Υπάρχει μια απάντηση από το λαό και υπάρχει μια φράση μόνο που θέλω να προσθέσω. Ναι, κύριε Λικουρέτζη. Πρώτον, ότι εμείς δεν έχουμε καμία σχέση με την πολιτική μείωση μισθών. Το πρόγραμμά μας το 2009, τον Οκτώβριο που χάσαμε, έλεγε για 2 χρόνια πάγωμα μισθών και συντάξεων.
Δεύτερον, οι ίδιοι άνεργοι οι οποίοι μας ακούνε. Έβγαινε η χώρα μου. Τώρα πάμε πίσω. Κανένας άνθρωπος θα έρθει στο μέτωπο ή θα μείνει στο προσκλητήριο? Θα έχουμε πολύ καλά αποτελέσματα γιατί ανταποκρίνονται πρώτα απ' όλα οι πολίτες. Οι οποίοι όλοι οι πολίτες είναι. Όλοι οι πολίτες είναι. Έχουν δικαίωμα ψήφου. Του θυμού και της τιμωρίας που ήθελαν στην κάλπη της 6 Μαΐου συσπυρώνονται στη Νέα Δημοκρατία για μια μεγάλη δημοκρατική φιλελεύθερη. Βλέπετε να έρχονται άλλες πολιτικές δυνάμεις, κάποιες από τις οποίες προέρχονταν και από τη Νέα Δημοκρατία? Δεν σας άκουσα. Βλέπετε να έρχονται άλλες πολιτικές δυνάμεις σε αυτό το προσκλητήριο του κ. Σαμαρά? Η πρόκληση είναι ανοιχτή. Κάποιες από τις οποίες προέρχονται και από τη Νέα Δημοκρατία. Δεν έρχεται κανένας. Βλέπετε κινητικότητα, έρχεται κανείς αυτήν? Κινητικότητα υπάρχει, ανταπόκριση υπάρχει. Επαναλαμβάνω, έχουμε σημαντική ανταπόκριση στους πολίτες, στους ψηφοφόρους. Ευελπιστούμε ότι μέχρι την ολοκλήρωση της διαδικασίας θα υπάρχουν και συγκεκριμένα αποτελέσματα σε επίπεδο προσωπικότητων. Θα πρέπει να σας ευχαριστήσω, δεν έχουμε άλλο χρόνο. Ευχαριστούμε κύριε Κουρέζο και εσάς κύριε Μιλιέ και εσάς κύριε Λοβέρδο.